πραγματοποιούμε σήμερα οι γιατροί του νοσοκομείου συμβολική παράσταση διαμαρτυρίας στη διοίκηση έπειτα από συνεχόμενα προβλήματα που υπάρχουν στο νοσοκομείο εδώ και χρόνια, αλλά έχουν αυξηθεί και κατά τη διάρκεια της πανδημίας, αλλά αναδεικνύονται και με τα μαζικά ατυχήματα της τελευταίας δεκαετίας, θα έλεγα, οι ελλείψεις. Και θέλουμε να πούμε τα αυτονόητα πράγματα, που είναι οι κτηριακές εγκαταστάσεις, η νέα πτέρυγα που ακούμε ότι θα ξεκινήσει και έργα δεν βλέπουμε, η ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου που θα αναβαθμιστεί συνολικά το κτίριο, το οποίο και αυτό δεν έχουμε ενημέρωση με χρονοδιάγραμμα πότε θα ξεκινήσει, ο αξονικός τομογράφος, ο οποίος χαλάει συνεχώς, θα μπορούσα να πω ότι κατά τύχη δεν χάλασε και στο ατύχημα των τεμπών, έχει τελειώσει η ζωή του και δεν έχει αντικατασταθεί. Αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να γίνει με πολύ γρήγορες διαδικασίες και να υπάρχει σε 1-2 εβδομάδες. Η έλλειψη προσωπικού, η οποία υπάρχουν και νέες θέσεις στο νοσοκομείο, μπορεί να μην φαίνονται τόσες πολλές, αλλά μιλάμε για έναν οργανισμό που θα έπρεπε να έχει 180 θέσεις όπως είχε το 2012, που τότε στις περικοπές που γινόταν στα οργανογράμματα των νοσοκομείων γίνανε 120 στο νοσοκομείο μας. Και είναι ένας, καταλαβαίνετε, ένας οργανισμός με τα μνημόνια δηλαδή, όπως γινόταν τότε οι περικοπές, πρέπει να αυξηθεί. Μία σειρά ζητήματα όπως είναι η ελλείψη υλικών, η ελλείψη σε φάρμακα, να αναφέρω και χαρακτηριστικά παραδείγματα, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει έλλειψη σε Lasix, σε ένα διουρητικό δηλαδή που το χρησιμοποιούμε σε όλες τις κλινικές και όπως όλα πάνε, μπορεί να αντιμετωπίσουμε πρόβλημα τις επόμενες ημέρες. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, δεν είναι οι μοναδικές ελλείψεις που υπάρχουν. Οι ελλείψεις υπάρχουν γιατί μειώνεται συνεχώς ο κρατικός προϋπολογισμός και ο προϋπολογισμός του νοσοκομείου μας και είναι λογικό να υπάρξουν, δηλαδή δουλεύουμε με τις ελλείψεις. Θέλω να αναφερθώ σε ζητήματα και οικονομικά, δηλαδή ενώ θα έπρεπε να αποκατασταθεί το μισθολόγιο μας στα επίπεδα του 2012 με τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, κάτι τέτοιο δεν έγινε και η κυβέρνηση μιλάει για αυξήσεις ότι έδωσε που είναι ελάχιστες, θα έλεγα, και φορολογούμαστε και τις εφημερίες, δηλαδή τις υπερορίες τις οποίες κάνουμε εδώ μέσα στο νοσοκομείο και πληρώνουμε φορολογία σαν επιχειρηματίες. Εδώ πέρα υπάρχουν και δικαστικές αποφάσεις στο νομό μας για τους ειδικευόμενους και τους υπηρεπουργούς γιατρούς που έχουν κερδιθεί και δεν έχουν καταβληθεί τα χρήματα από τη διοίκηση. Επίσης, δεν πρέπει να απολυθεί κανένας επικουρικός και ειδικευόμενος γιατρός με τις νέες ρυθμίσεις και θα πρέπει οι θέσεις να προκυρήσονται και με τη σύμφωνη γνώμη του Επιστημονικού Συμβουλίου και των Διευθυντών του Κλινικών και όχι όπως ορίζεται από το Υπουργείο και τη Διοίκηση, γιατί έχουν γίνει και παράλογα πράγματα. Προκηρύχθηκαν θέσεις διευθυντών, επιμελητών Α, χωρίς να ακούσουν και όχι Β, σε βαθμό, τον εισαγωγικό βαθμό, χωρίς να ακούσουν και τις απόψεις των διευθυντών των κλινικών. Για όλους αυτούς τους λόγους, και δεν μπορούμε να αρχίσουμε να το αναλύουμε, θέλουμε να συναντηθούμε σήμερα με τη διοίκηση, να θέσουμε τα προβλήματα και θέλουμε αυστηρό χρονοδιάγραμμα λύσεων. Θεωρούμε ότι πρέπει να δούμε και ζητήματα της αντισεισμικής προστασίας του κτηρίου, το οποίο δεν έχουμε μια πλήρη εικόνα το τι συμβαίνει με τα παλιά κτίρια του νοσοκομείου, όπως και της αντιπυρικής προστασίας, ποια είναι τα σχέδια, ποια είναι η οργάνωση που θα πρέπει να έχει το κτίριο. Είναι ζητήματα, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε αλατέμπη στις δημόσιες υπηρεσίες, εκεί που είναι υπεύθυνο το κράτος, και θεωρούμε ότι δεν έχουν λυθεί αυτά.